Η σχολή New Media Studies έχει θέσει ως στόχο τη δημιουργία ολοκληρωμένων επαγγελματιών στο χώρο των media. Εμείς θα παρακολουθήσουμε βήμα προς βήμα την εμπειρία των εκπαιδευτικών προγραμμάτων της σχολής New Media Studies. Ο κάθε σπουδαστής για την προσωπική του ασφάλεια, για την είσοδο και την έξοδό του από τη σχολή, έχει τη δική του κάρτα. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε και να μπούμε λίγο στα άδυτα της σχολής, ξεκινώντας από εκεί που χτυπάει ο παλμός της διδασκαλίας, από εκεί που ξεκινάει η αλλαγή της ζωής των φοιτητών. Πάμε λοιπόν να δούμε τις αίθουσες διδασκαλίας, οι οποίες είναι εξοπλισμένες με τα πλέον κορυφαία συστήματα προβολής. Ετοιμαζόμαστε για να βγάλουμε την εκπομπή μας σε λίγη ώρα στο webtv του layout.gr και γράφουμε τη σκαλέτα μας μαζί με την αρχισυντάκτριά μας. Στο τέλος κάθε εξαμήνου γίνονται εξετάσεις γραπτές, πέρα από τη θεωρία και την πρακτική εξάσκηση, και οι τρεις καλύτεροι βέβαια κάνουν συμβόλαιο μαζί μας με τον Όμιλο Σταρ. Ο κ. Μαλέλης μάλιστα είναι από την πρώτη μέρα που έρχονται οι φοιτητές στη σχολή μέχρι το τελευταίο εξάμηνο. Και δεν μιλάμε για guest, μιλάμε με κανονικό πρόγραμμα μαθημάτων κάθε εβδομάδα. Στο πλατό λοιπόν του webtv, και τι μαθαίνουμε εδώ τα παιδιά? Τα παιδιά ανταποκρίνονται πλήρως στο μάθημα της παρουσίασης και της τηλεσκηνοθεσίας. Το ίντερνετ λοιπόν είναι το μέλλον και εδώ στη σχολή New Media Studies είμαστε στο χώρο που γίνεται η πρακτική στα social και digital media. Ακριβώς. Η New Media Studies για πρώτη φορά έφερε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα εκμάθησης digital media στην Ελλάδα. Έχουμε μάθει να γράφουμε κείμενα με το σωστό τρόπο, πώς να προωθούμε το προϊόν μας ιντερνετικά, κάτι το οποίο είναι και το μέλλον. Και τώρα το control των εκπομπών, ένα από τα πιο εντυπωσιακά σημεία της σχολής, από τις εγκαταστάσεις οι οποίες είναι προσβάσιμες στους μαθητές από το πρώτο εξάμηνο, και μαζί μας, αν θέλετε, συναντάμε τον υπέρλαμπρο Θέμη Μάλη τη στιγμή που διευθύνει τη μεσημεριανή μελέτη. Εδώ στο control, στην καρδιά της κάθε τηλεοπτικής εκπομπής, βλέπετε πραγματικές συνθήκες. Λίγη ώρα πριν η εκπομπή βγει στον αέρα. Επόμενος μας σταθμός, το πλατό. Τεράστιο ενδιαφέρον η αλήθεια είναι, γιατί βλέπεις, ξέρεις, πώς σκέφτονται και τα νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν αυτή τη δουλειά. Ποια είναι τα όνειρά τους, οι ανησυχίες τους, τα θέματα που τους απασχολούν, οι φοβίες τους, οι ανασφάλειές τους. Αυτό όμως που διακρίνουν ότι έχουν τρομερό κέφι και τρομερό μεράκι και πάθος και ζήλο, που κι εμείς ναι μεν της παλαιότερης γενιάς και κοπής τα είχαμε, αλλά δεν είχαμε τα μέσα. Τώρα νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να βλέπεις το χώρο που γίνεται μια εκπομπή, να ξέρεις πώς λειτουργούν τα πράγματα, οι κάμερες, το control, το πλατό. Είναι πολύ ουσιαστικό την ώρα που μαθαίνεις πράγματα να ξέρεις και στην πράξη πώς γίνεται, τα μαθαίνεις ταυτόχρονα. Είμαστε στο στούντιο του Δελτίου Ειδήσεων, στην καρέκλα του παρουσιαστή, όπου συχνά πυκνά κάθονται οι σπουδαστές της σχολής, κάνοντας πρακτική αυτά που μαθαίνουν. Ίσως θα πρέπει να τα πεις εσύ καλύτερα, αλλά τι γίνεται πραγματικά? Κάθε φοιτητής περνάει από μια ολοκληρωμένη διαδικασία πριν να είναι έτοιμος να παρουσιάσει ένα κανονικό δελτίο ειδήσεων. Έχεις το Q, οπότε δεν θέλω να αγχώνεσαι. Θέλω να μου κάτσεις στην καρέκλα με ίσιο το κορμί, ίσια η πλάτη, χαλαρή, μη μη σφίγγεις τους ώμους. Σου μιλάει ο σκηνοθέτης λοιπόν. 3, 2, 1, πάμε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Η επεξεργασία της εικόνας είναι πολύ βασικό κομμάτι και τα παιδιά εκπαιδεύονται στο πώς να μαθαίνουν μοντάζ σε ένα από τα πολυάριθμα edit. Μαθαίνουμε τα βήματα της θεωρίας του μοντάζ, μαθαίνουμε πώς να χειριζόμαστε ηλεκτρονικά μέσα που αφορούν το μοντάζ και στη συνέχεια μοντάρουμε τα θεματάκια μας και παίζουν και στο ίντερνετ, στο star.gr ή στο layout και στον αέρα του Star. Σε αυτό το χώρο οι μελλοντικοί συνάδελφοι κάνουν την πρακτική τους στο μάθημα του ραδιοφώνου. Μέσα στη σχολή μπορέσαμε να μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε το ραδιόφωνο ως ένα μέσο επικοινωνίας. Η Media Studies κάνει μόνο media και επίσης είναι πάρα πολύ συγκεκριμένος ο αριθμός των ατόμων τους οποίους δεχόμαστε μόνο κατόπιν
συνεντεύξεως και εφόσον πληρώνουν κάποια κριτήρια. Και New Media Studies είναι ένα όραμα, το όραμα του κ. Μαλέλη. Λόγω της μεγάλης επιτυχίας που είχε τις 2 χρονιές στη σχολή, υπάρχει πια πολύ περιορισμένος αριθμός φοιτητών. Αυτό βέβαια είναι από μια μεριά καλό, γιατί έτρεξαν ήδη, έχουμε γραφές να φανταστείτε από το Φεβρουάριο που γράφονται για τον Οκτώβρη, και έχουν μείνει πια λίγες θέσεις για τα τμήματά μας είναι λιγομελή. Δηλαδή, επειδή είμαστε συγκεκριμένοι καθηγητές που διδάσκουμε συγκεκριμένα τμήματα, δεν μπορούμε να διδάσκουμε πρόγραμμα το βράδυ. Είναι σαφές αυτό. Θα διδάξουμε σε 2, σε 3, σε 4 τμήματα. Παραπάνω δεν μπορούμε. Δεν θα το κάνουμε βιομηχανία εδώ. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να σπεύσουν όσο το δυνατόν γρηγορότερα, να τακτοποιήσουν την εγγραφή, γιατί να ξέρουν βεβαίως ότι η εγγραφή γίνεται κατά επιλογή.